νέα δεδομένα που αφορούν τα στοιχεία σύνθεσης της γυψοσανίδας σε ό,τι αφορά την ευκολία χρήσης, την οικονομία και την ασφάλεια που παρέχει το συγκεκριμένο υλικό, τόσο στα βιομηχανικά κτίρια όσο και στις κατοικίες, αναφέρθηκε ο τεχνικός σύμβουλος της Ρίγκιψ Ελλάς, που αντιπροσωπεύει το γερμανικό όμιλο Σεγκοπέν στα πλαίσια της έναρξης του κύκλου ενημέρωσης για τα δομικά υλικά, που διοργάνωσε ο Συντελεστικός Εργολάβων Οικοδόμων Χανίων Προμεκάτ. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε χθες σε εγκαταστάσεις του συνεταιρισμού. Στα πλαίσια του κύκλου των παρουσιάσεων ανοιχτών συζητήσεων που έχει ξεκινήσει ο Συνεταιρισμός Εργολάβων Προμεκάτ, πάντα σε συνεργασία με καταξιωμένες εταιρείες στον χώρο τους, εντάσσεται και η σημερινή παρουσίαση με τη συνεργασία της Ρίγκιψ Ελλάς, η οποία είναι μέλος του ομίλου Σεγκοπέν, ενός κολοσσού στον χώρο των οικοδομικών υλικών παγκοσμίως, και έχει θέμα ξηρά δόμηση, παύλα γυψοσανίδα στην ουσία, και οι προοπτικές της στην ελληνική αγορά. Τον κύκλο ενημέρωσης στα δομικά υλικά εγγενίασε χθες στα Λιβάδια ο Συνεταιρισμός Εργολάβων Οικοδομών του νομού Χανίων Προμεκάτ. Η πρώτη παρουσίαση αφορούσε τις καινοτομίες στον χώρο των κατασκευών γυψοσανίδας και πραγματοποιήθηκε από τον υπεύθυνο επιμόρφωσης της Ρίγκιψ Ελλάς, Αναστάσιο Γιώκα. Στους παρευρισκόμενους θα παρουσιάσουμε τις προοπτικές της γυψοσανίδας και γενικότερα της ξηράς δόμησης. Θα παρουσιάσουμε τις τάσεις της αγοράς, ποιες είναι οι τάσεις της αγοράς στα δομικά υλικά, καθώς επίσης και τη σειρά προϊόντων που παρέχει η εταιρεία μας στο καταναλωτικό κοινό και στους πελάτες της. Να λοιπόν ένα ενδιαφέρον θέμα. Ποιες είναι οι τάσεις της αγοράς σήμερα, μετά από κάποια χρόνια κυκλοφορίας της γυψοσανίδας ή της ξηράς δόμησης, αν προτιμάτε, στην Ελλάδα και στην Κρήτη? Οι σημερινές τάσεις της αγοράς είναι αυξημένες στη ζήτηση εξειδικευμένων δομικών υλικών, τα οποία προσφέρουν γρήγορη και ασφαλή και υγιή διαμονή στους ενίκους των κατοικιών αυτών. Μιλάμε για βιομηχανικά κτίρια που ωστόσο όμως μπορούν να έχουν εφαρμογή και σε οικίες, έτσι, σε σπίτια. Σίγουρα. Μπορούν να έχουν και εφαρμογή και σε οικίες, και μάλιστα είναι ένα θέμα αυτό το οποίο και ο τεχνικός σύμβουλος της εταιρείας θα μας το εξηγήσει αναλυτικότερα στην παρουσίαση που θα ακολουθήσει, μιλώντας βέβαια για τις προοπτικές που έχει η γυψοσανίδα, στην ουσία ξηρά δόμηση δηλαδή, στην Ελλάδα. Ξεκινώντας πριν από αρκετά χρόνια τόσο από τις Ηνωμένες Πολιτείες όσο και από την Ευρώπη, η ζήτηση για εύκριστα, ασφαλή και οικονομικά υλικά είναι διαρκώς αυξανόμενη και στη χώρα μας, τόσο για χρήση σε βιομηχανικά κτίρια όσο και σε κατοικίες, καθώς και σε άλλου είδους κατασκευές. Η ανάγκη για γρήγορη κατοικία όθησε το να εξευρεθούν σύγχρονα δομικά υλικά. Ένα από αυτά τα υλικά ήταν και η γυψοσανίδα, που εμφανίστηκε στην ελληνική αγορά τα τελευταία 20 χρόνια με 25, με μικρές καταναλώσεις βέβαια στην αρχή, και η τάση αυτή τη στιγμή είναι συνεχώς αυξανόμενη η ζήτηση, γιατί μας προσφέρει πολύ σύγχρονη και γρήγορη δόμηση εσωτερικών χώρων. Εκτός από αυτό, ένα άλλο πλεονέκτημα είναι η οικονομία σε σχέση με λιανική κατασκευή. Φυσικά είναι και η οικονομία. Οικονομία σε χρόνο, οικονομία σε χρήμα, γιατί σίγουρα είναι μια γρήγορη, καθαρή και οικονομική λύση. Και το μεγαλύτερο πλεονέκτημα είναι ένα πάρα πολύ υγιεινό περιβάλλον, το οποίο μας προσφέρει μια άνετη διαβίωση. Η λύση της γυψοσανίδας είναι εφαρμόσιμη και στα προκάτ ή ακόμα και σε ανακατασκευές χώρων, λέει ο κύριος Γιώκας, αφήνοντας μεγάλα περιθώρια σχεδιασμού και διαρρύθμισης των εσωτερικών χώρων. Τι θα είχατε να πείτε σε όλους αυτούς που έχουν ένα ταμπού για τη γυψοσανίδα, που λένε μα να βάλω γυψοσανίδα? Κοιτάξτε, φυσικά είναι ένα νέο υλικό για την ελληνική αγορά και πολλοί είναι δυσπιστοί. Όσοι όμως το έχουν χρησιμοποιήσει θα το χρησιμοποιούσαν πάρα πολύ ευχαρίστως στην επόμενη ανάγκη τους, ας πούμε, που θα ήταν για να χρησιμοποιήσουν κάποιο δομικό υλικό. Δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Διστακτικοί ήταν όλοι στην αρχή, όταν όμως το χρησιμοποίησαν ήταν πάρα πολύ ευχαριστημένοι και θα το πρότειναν και στον πιο δύσπιστο που θα έβρισκαν μπροστά τους. Ένα επιπλέον πλεονέκτημα είναι η ασφάλεια, καθώς πρόκειται για ένα ελαφρύ υλικό. Είναι μια ελαφριά κατασκευή, η οποία έχει καλό αντισυσμικό συντελεστή, ίσως από τους καλύτερους. Ένα από τα πλεονεκτήματά της είναι βέβαια και αυτό, όπως είναι και η πάρα πολύ γρήγορη επισκευή της, με πολύ μικρό κόστος και πολύ μικρό χρόνο. Ο Συνεταιρισμός Εργολάβων Προμεκάτ θα συνεχίσει τις παρουσιάσεις ανοιχτές συζητήσεις και στο μέλλον, πάντα σε συνεργασία με εταιρείες καταξιωμένες και πρωτοπόρες στον χώρο τους, με σκοπό την πληρέστερη ενημέρωση του χανιώτη επαγγελματία και όχι μόνο, και στα νέα προϊόντα
και στις εφαρμογές τους, αλλά και στις νέες τάσεις της αγοράς, πάντα στον χώρο της οικοδομής. Ο Συνεταιρισμός Εργολάβων Οικοδομών Προμεκάτ δραστηριοποιείται στα λιβάδια Χανίων, στον χώρο της εμπορίας σιδήρου, μπετών, δομικών υλικών, οικοδομικής ξυλίας, εργαλείων, μηχανημάτων, υλικών μόνωσης επισκευής και ικριωμάτων. Θέλω να ευχαριστήσω από τη δικιά μου μεριά τους επαγγελματίες και ειδικά των Χανίων που ανταποκριθήκαν άμεσα στο κάλεσμά μας και ειδικότερα τη Ρίκη Ψελάτς, η οποία και ειδικότερα το τεχνικό της σύμβουλο τον κύριο Γιώκα, οι οποίοι ανταποκρίθηκαν άμεσα στη δικιά μας την πρόταση.